Αυτό όμως, μία φωτογραφία. Φώτο προφίλ στο ζου. Το ξέρει κανείς το ζου? 17 ανώμαλοι εδώ μέσα κι εγώ. Στο ζου μαλάκα είναι 500 τραβέλια, κάτι παιδόφιλοι και κάτι αδερφές που κάνουν για 200 ευρώ, ας πούμε. Πώς νομίζω ότι θα δω. Και έχουμε φωτογραφία προφίλ μόνο. Και έχει αυτή, τι ωραία κοπελίτσα, παιδιά, είναι τρελαμένη με το fitness. Τρελαμένη με το fitness. Που σημαίνει δεν καπνίζει, δεν πίνει, δεν βρίζει, δεν τρώει, τίποτα. Και είχε μια φωτογραφία τέτοια. Ακριβώς, πάρ' το, μπαμ, από εδώ μέχρι εδώ, έτσι. Πάρ' το. Ακριβώς, ουέι. Και είχα και εγώ μια φωτογραφία δικιά μου. Από αυτό το ύψος. Και είμαι εγώ. Μία καρέκλα βρες. Και με τα πολλά της κανονίζω ραντεβού και λέω ναι, μπόμπα. Και την περιμένω σε ένα πεζόδρομο, δίπλα από ένα δέντρο. Και σκάει μετά από λίγο, μαλάκες. Έσκασε ένα πλάσμα, Σκάει ένα πλάσμα. Φουλ τσίτα σώμα, φουλ τσίτα, σφιχτό, δυνατό, κορμί, πανέμορφη. Έλαπε. Φόραγε ένα κολάν και το κολάν πάνω του ήταν Εμένα η φόρμα πάνω μου είναι απλά κάθομαι που με βάλει, δεν έχει. Νομίζω ότι μπορεί να κρύψει τίποτα, έλες. Το κολάν πάνω της ήταν και έχει σκάσει φουλ μουνάρα, αδύνατη, αθλητική. Πού είναι μωρέ? Αλλά πού είναι μωρέ μαλάκες? Ο Χριστός και η Παναγία. Και είμαι εγώ. Και είναι αυτή. Θα πάρω ένα τηλέφωνο, τον πάρω τηλέφωνο να δω αν όντως αυτό σώμα είναι την έκανα. Και είμαι εγώ πίσω της. Τώρα χειρεύει αυτό που κάνεις! Είμαι ακριβώς πίσω σου! Μην τρέξεις, έλα εδώ! Και είναι αυτή, τι γίνεται, καλά είσαι? Εγώ, καλά είμαι εσύ? Είπαμε να πάμε για καφέ. Ναι, το είπε. Οκ. Πάμε εδώ μέσα. Εδώ είναι ο σουβλατζίδικο, ναι, πάμε. Γρήγορα μην μας δει άνθρωπο. Και έχουμε κάτσει για καφέ, παιδιά. Θυμηθείτε, αυτό είναι full fitness. Και λέω πώς θα τη ρίξω τώρα αυτή να είναι. Το βρήκα, λέω. Πρέπει να με περάσει και εμένα για fitness. Δεν θα καπνίσω, λέω. Γιατί το τσιγάρο σε καμένη. Και δεν καπνίζω και λέω με έχει πάρει για fitness τώρα κι αυτή. Και σιγά σιγά, παιδιά, έχω την εντύπωση ότι έχω αρχίσει και τη ρίχνω στα λόγια. Και λέω ποια σου ρε κοντοπίδι Θεέ, λέω. Και έχει γλυκάνει στην συμπεριφορά της και λέω την έριξα μαλακά. Και ξαφνικά με πιάνει τσιγαρόβιτας. Και είναι αυτή σε φάση και για πες ρε κοντοπίδι, με τι ασχολείσαι εσύ? Και είμαι εγώ, κοίταξε να δεις μωράκι, εγώ με το που σηκώνομαι το πρωί, μ' αρέσει να βοηθάω μικρά άστεγα παιδάκια. Αλέξε καλά, ναι ρε, μια χαρά είναι. Το μεσημεράκι μ' αρέσει να βοηθάω υπερήλικους. Αλέξε καλά, έχεις κοκκινήσει, ναι ρε, μια χαρά είναι. Και σε καθώς είμαι σε φάση, κοντοπίδι δεν γίνεται, απλά αφέσου. Άστο να βγει από μέσα σου. Και βήχω. Φεύγει ένα φλέμμα από μέσα μου. Ένα τεράστιο φλέμμα που δεν γίνει να βγει από άνθρωπο αυτό το πράγμα. Όλα πέφτηκα στα δευτερόλεπτα, με κοίταγε στα μάτια, δεν πρόλαβε να αντιδράσει. Και είμαι εγώ σε φάση. Και δεν πρόλαβε να αντιδράσει και προσγειώνεται όλο το φλέμμα πάνω στο χέρι της. Και κοιταζόμαστε στα μάτια. Και είμαι εδώ σε φάση. Ψιλοβαρέθηκε, πάμε να φύγουμε. Ωστόσο να μην λέω μαλακίες, παιδιά, την ξαναείδα την κοπέλα, ξαναβρεθήκαμε άλλες 2 φορές. Στο λεωφορείο. Γιατί με έχουμε ξέρει για πόλη. Ναι, μωρέ, όταν σου λέγω ότι οι γυναίκες είναι πουτάνες. Δεν μ' ακούει κανείς εμένα, καταλάβες. Λοιπόν, φτάνουμε στο αγαπημένο μου κεφάλαιο, παιδιά, ο λόγος για τον οποίο